It's the remix, baby. Κάνετε πως είστε, εδώ Deadly Hawker και σήμερα θα παίξουμε σπίτιου έτσι mini game δεύτερο και πάμε. Παίζουμε στο Hypixel server. Πρέπει να κάνουμε τουλάχιστον ένα kill, παιδιά. Πρέπει να κάνουμε τουλάχιστον ένα kill. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε τα τέτοια diamonds εδώ. Ταν ταν tin tin. Ωραία. Οκ, GG. GG κομπλέ. Μου έχετε κανείς? Α, είναι πολύ μακριά από τους άλλους, ωραία. Πάμε να πάρουμε λίγο gold να έχουμε. Για gold ένα plus. Είμαι με shift τώρα, να το έχετε καταλάβει. Μην είναι κανείς κοντά μου, όχι. Οκ. Έτσι. Ρε, δεν μου φτάνουν τα iron. Έτσι. Ωραία, πάμε πάνω. Ένα apple. Κι άλλα golden apple. Αλλούβι ήτανε. Νόμιζα ήταν παίχτης με full diamond armor. Πάω κάτω εκεί που είναι άλλος. GG. GG. Δεν έχασα πολύ damage. Είμαι κοντά σε έναν, ναι. Τότε θα κάνω 4 golden apple. Και πρέπει να ψάξουμε τους άλλους τώρα. Ωραία, δεν έχω πολύ αυτή τη χρυσή καρδιά. Ωραία φίλε, θα χάνα. Ωραία φίλε, θα χάνα. Σαν πεις 2 σπαθί είχε. Ωραία φίλε, αγχώνομαι. Μικρό είναι και τα border. Βρε, κάτσε εδώ που είμαι, μια χαρά.
Ναι, τώρα δεν έχουμε πολύ ζωή όμως. Είμαστε περίπου full diamond. Κακό. Για ένα helmet. Κακό. Όχι ρε! Όχι! Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε να κάνω ένα like και ένα subscribe για να έχουμε και άλλα βιντεάκια τέτοια και τα λέμε!